πάνε κάτω από 13 αμπέρ. Έτσι. Πρέπει να βάλω τι, 15 αμπέρ. Άντε 15 αμπέρ. Έχω και μια ανοχή, πες 15 αμπέρ. Άρα πρέπει να βάλω πάνελ. Άμα βάλω δύο πάνελ το 15 αμπέρ, πάμε 15 και 15-30. Έτσι, δεν μας βολεύει. Άρα πόσα απαιτεί πάνελ να βάλω και να έχω 15 αμπέρ. Θα αρχίσουμε από αλλού. Πόσα βόλτ είναι οι μπαταρίες σου? Αυτό δεν έχει σχέση, ρε. Αυτό εντάξει το έχω κάνει αυτό. Αυτό είναι που έχει σχέση. Δουλεύει κανονικά. Έχω διάφορους επενδυτές εδώ πέρα. Ο ένας λέει παράδειγμα 80 αμπέρ, τα 18 βόλτ. Τα δίνει μόνο στα 24 βόλτ. Στα 12 βόλτ, αυτά τα πάνε μπορώ να συνδέσω είναι τα μισά. 40 αμπέρ. Κατανοητό? Περίμενε το σημειώσω, περίμενε. Περίμενε.